κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην φιλόξενη συχνότητα του τηλεοπτικού σταθμού Blue Sky και στην εκπομπή Άρρητοι Λόγοι. Η Άρρητοι Λόγοι είναι μία εκπομπή φιλοσοφικού και μυθολογικού περιεχομένου. Αναφέρεται σε μία σειρά βιβλίων, τα οποία έχουν όλα τον ίδιο τίτλο, αλλά με διαφορετικούς υπότιτλους, οι οποίοι επισημαίνουν το νόημα του βιβλίου, το οποίο κρατάμε στα χέρια μας. Σήμερα θα αναφερθώ σε μια πολύ παλιά ιστορία. Επί της ουσίας, δηλαδή, θα ξεκινήσω από το πρώτο εκείνο βιβλίο, το οποίο εξεδόθη το 2000 ακριβώς από τις εκδόσεις Ιδεοθέατρο και εν συνεχεία προχώρησε μέσω των εκδόσεων Γεωργιάδη, και είναι ένα βιβλίο το οποίο παρέμεινε μοναδικό από την άποψη της αποκαλύψεως του δαπέδου της Θόλου. Το βιβλίο αυτό, που έχει τον τίτλο «Επίδαυρος Θόλου Αποκάλυψης», απεκάλυψε το ηλιοκεντρικό σύστημα στο δάπεδο αυτού του στρογγυλού μνημείου της Θόλου που βρίσκεται στην Επίδαυρο. Σήμερα θα είμαστε μαζί του. Όμως, για να είμαστε μαζί του, κάναμε μεγάλη διαδρομή. Κάναμε όλη αυτή τη διαδρομή των 15 εκπομπών, οι οποίες μας εισήγαγαν σε ένα νέο τρόπο σκέψεως. Αυτός ο νέος τρόπος σκέψεως ανεφέρεται σχεδόν αποκλειστικά πρώτον στο θέμα των μετενσαρκώσεων και δεύτερον στο θέμα των αριθμών. Για μένα ήταν πάντοτε μια πολύ μεγάλη απορία γιατί αυτός ο ζωδιακός κύκλος, η ζώνη της εκλειπτικής, να έχει 360 μοίρες και όχι κάποιον άλλον αριθμό. Ρωτώντας και αστρολόγους και αστρονόμους για να μου δώσουν μία εξήγηση επί της ουσίας του αριθμού 360, δεν πήρα απάντηση. Αυτό σήμαινε πολλά για μένα, γιατί εγώ έτυχε να έχω πολύ μεγάλη αγάπη στους αριθμούς. Θα ήθελα, επειδή ξέρω ότι πάντοτε το συγκινησιακό κομμάτι της ψυχής είναι αυτό που προσλαμβάνει αμέσως, θα ήθελα να αναφερθώ και πάλι σε ένα ποίημα του Παλαμά, όπως είχαμε κάνει για το θάνατο της κόρης. Τώρα να ξαναπάμε στον Παλαμά, να δούμε αν έχει εκείνος να μας πει κάτι. Ο μεγάλος αυτός μύστης, ο οποίος ήρθε απευθείας από την αρχαιότητα στον περασμένο αιώνα να μας επισημάνει ορισμένα εξαιρετικά σημαντικά νοήματα, τα οποία έμοιαζαν σαν να είναι χαμένα. Και ήρθε ο Παλαμάς να μας πει τα εξής συγκλονιστικά, νομίζω, ή εγώ τα προσέλαβα έτσι, αλλά θα ήθελα να σας τα μεταδώσω για να δείτε πόσο κοντά είναι οι ψυχές, πώς διασχίζουν τους αιώνες, χωρίς να ξέρεις γιατί, και να λες νάτος, ήρθε από εκεί. Σας διαβάζω λοιπόν, εκτός από εκείνο το ποίημα, το εξαίσιο, τον θάνατο της κόρης, σήμερα πάμε στους Ιάμβους και Αναπέστους, και στο 35ο ποιηματάκι είναι ένα πολύ μικρό ποίημα, το οποίο λέει ο Παλαμάς τα εξής. Δοξασμένα, υπεράνθρωπα, σε μια αρχαία χώρα μαθητής αλωτέζησα του τρανού Πυθαγόρα. Λευκός, γαλήνιος, άγγικτος από την τρικυμία των αριθμών εκήρυτα την παντοδυναμία. Ψυχή και σώμα, ασάλευτος ύστερα σαν λουλούδι, άκουα το θείον ανέκφραστο της σιωπής τραγούδι. Τι μας λέει ο Παλαμάς? Μας λέει ότι ήταν μαθητής του Πυθαγόρα. Και αυτό το κρατάμε στη μνήμη μας. Και ξαφνικά τι μας λέει? Μας λέει ότι εκήρυτε των αριθμών την παντοδυναμία. Λευκός, γαλήνιος και άγγιχτος. Και όταν εκήρυξε αυτή την παντοδυναμία των αριθμών, τότε έφυγε. Και τι έγινε? Ψυχή και σώμα, ασάλευτος ύστερα σαν λουλούδι,
άκουα το θείον ανέκφραστο της σιωπής τραγούδι. Εκεί που πήγε πλέον μπορούσε και άκουγε το τραγούδι της σιωπής. Αλλά αυτό που έκανε εδώ ήταν να μας κηρύξει την παντοδυναμία των αριθμών. Αυτό που κάναμε δηλαδή τώρα εδώ και πάρα πολλές εκπομπές. Και συνεχίζει με ένα άλλο, αμέσως μετά, γιατί εδώ υπάρχει ένα μυστήριο το οποίο θέλω να το φέρω στην προσοχή σας και να δούμε μη τυχόν και είναι και έτσι. Το επόμενο λοιπόν ποίημά του είναι στον ήλιο, διότι σήμερα θα ασχοληθούμε κατεξοχήν με τον ήλιο. Ήλιε, εσύ, πηγή αστήρευτη κάθε ζωής, εικόνα του ωραίου υπερτέλεια και του απείρου κορώνα. Πριν αρχίσουν το διάβατους των θεών οι λεγεώνες, πρώτο Θεός ανάντεψαν και μοναχών οι αιώνες. Και πάλι, Θεός ίστατος σαν νεκρική λαμπάδα του τελευταίου θρησκεύματος θα φέξει στην κρυάδα. Ο ύμνος στον ήλιο, στον υπερτέλειο, στον υπερβατικό πλέον ήλιο. Αυτό το ποίημα έχει αριθμό 36. 35 ήταν οι αριθμοί τους οποίους εκήρυτε ο Παλαμάς σε κάποια άλλη ζωή και 36 είναι ο ύμνος στον ήλιο. Μα εμάς ο αριθμός 36 μας λέει πάρα πολλά πράγματα και συνάδει τόσο πολύ με όσα έχουμε πει σαν σήμερα, ώστε δεν μπόρεσα να αντέξω στον πειρασμό να το φέρω και να το διαβάσω. Γιατί σε αυτό τον αριθμό 36 θα είμαστε συνεχώς σήμερα, αλλά με άλλο τρόπο. Αυτός ο άλλος τρόπος έρχεται να ενισχύσει όλα όσα είπαμε μέχρι σήμερα στις προηγούμενες εκπομπές και να μας εξηγήσει ακόμα περισσότερα πράγματα ως προς την γνώση των θεραπείων της ψυχής όταν πάμε στη Θόλο της Επιδαύρου, για την οποία μίλησα προηγουμένως, προκειμένου να καταλάβουμε ότι ορισμένοι αριθμοί δρούν θεραπευτικά. Βέβαια, αυτά που λέω είναι πολύ απομεμακρυσμένα από τη δική μας σημερινή εποχή. Όμως, είμαι βέβαιη από τα δικά σας μηνύματα, τα οποία έρχονται, δεν είναι πολλά, είναι λίγα. Αλλά αυτά τα λίγα είναι τόσο σημαντικά που με οθούν να συνεχίσω, γιατί ξέρω ότι θα έρθουν και άλλες ψυχές να προσθεθούν σε αυτές τις λίγες που είναι σήμερα και να ανακαλύψουν ποια είναι η ουσία της ψυχής τους, ποιο ήταν το παρελθόν τους και ποιο είναι το μέλλον του προορισμού των. Γι' αυτό γίνεται όλη αυτή η ιστορία, η οποία ξεκίνησε πριν 12 χρόνια να δημοσιευθεί. Εγώ την είχα ήδη στα χέρια μου πριν 5 χρόνια, από το 1995, όταν είχα πάει μαζί με έναν όμιλο ανθρώπων εκδρομή στην Επίδαυρο και μπήκα στο μουσείο και είδα αυτό το δάπεδο της Θόλου. Αλλά θα επανέλθω πριν πάω εκεί να ξαναθυμηθούμε τι είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή για να παραμείνουμε συνδεδεμένοι με τα όσα έχουμε πει και να μπορέσουμε να αντιληφθούμε αυτή τη σπουδαιότητα των αριθμών, γιατί οι αριθμοί είναι οι αρμοί της ψυχής, οι οποίοι κατευθύνονται στην ενότητα του είναι μας. Ερχόμαστε λοιπόν να ξαναδούμε την κάρτα αριθμός 1, κόσμος, οι πρώτοι 10 αριθμοί. Και είχαμε πει ότι υπάρχουν 2 τρόποι να μελετήσουμε αυτούς τους αριθμούς. Ο πρώτος τρόπος ήταν το 1, 2, 3, φτάναμε στο 4, κάναμε μια στάση και προχωρούσαμε στο 5, 6, 7, 8, 9, 10. Το 4 βλέπουμε ότι είναι τα 4 στοιχεία για τα οποία έχουμε μιλήσει διεξοδικά, πυρ, γη, αήρ, είδωρ. Πηγαίνουμε τώρα στην αριστερή πλευρά και βλέπουμε ότι αυτοί οι αριθμοί 1 συν 2 συν 3 που μας δίνουν τον αριθμό 6, εδώ από την από εδώ πλευρά βρίσκεται ο αθέατος κόσμος, ο νοητός διάκοσμος, ο οποίος διέπεται από την κοσμική ψυχή. Και βλέπουμε ότι αν πάμε από την άλλη πλευρά, από τη δεξιά πλευρά, ο 5, 6, 7, 8, 9 και 10, βλέπουμε ότι υπάρχει εδώ πέρα ο ρυθμός 6
και ο αριθμός 10. Η πομπή των 6 αριθμών ολοκληρώνει την εμψύχωση του αισθητού κόσμου, διότι ο αριθμός 10 είναι ο αισθητός κόσμος, το σύνολο των πρώτων 10 αριθμών. Και βλέπουμε τη σύνδεση του αριθμού 6 και πηγαίνουμε κάτω. Αυτή είναι η ψυχή των μεριστών όντων, γιατί βρισκόμαστε εδώ μέσα σε αυτόν τον κόσμο της φθοράς. Από την άλλη πλευρά ο αριθμός 10, όπως βλέπετε τη γραμμή που κατεβαίνει, οι πρώτοι 4 αριθμοί αθροιζόμενοι, το 1 συν 2 συν 3 συν 4, δημιουργούν τον αισθητό κόσμο. Και έτσι τώρα έχουμε τους αριθμούς που χρειαζόμαστε προκειμένου να μπορέσουμε να κάνουμε τη σύνθεση εκείνου του αριθμού που μας ενδιαφέρει και που είναι ο αριθμός 360. Είχαμε πάει στην προηγούμενη μας εκπομπή και είχαμε δει, πάμε στην κάρτα αριθμός 2, ο αριθμός 360 εμπεριέχει τόσο τον αισθητό κόσμο όσο και την εμψύχωσή του και δια του όρκου στην τετρακτή. Ψυχή, όπως είδαμε, είναι ο αριθμός 6. 6 στο τετράγωνο είναι ο αριθμός 36. Και κόσμος, το 1 συν 2 συν 3 συν 4 είναι 10. Ένας απλούς πολλαπλασιασμός, 10 επί 36 ίσον 360 μοίρες του ζωδιακού κύκλου. Άρα αυτός εδώ ο αριθμός εμφορείται, όπως είχαμε πει, από τους 3 αριθμούς της τετρακτείας, τον 4, τον 10 και τον 36. Τον 4 τον είδαμε σαν 4 στοιχεία, ο οποίος εμπεριέχεται στον αριθμό 10, όπως εμπεριέχεται και στον αριθμό 36, διότι είχαμε πει 1, 3 συν 5 συν 7 ίσον 16 και 2 συν 4 συν 6 συν 8 ίσον 20. Αυτά ήδη έχουν δοθεί στην προηγούμενη εκπομπή. Οι δύο αυτοί αριθμοί, 16 συν 20 ίσον 36 και εμπεριέχουν τον αριθμό 4. Αυτά τα λέμε στα γρήγορα για να προχωρήσουμε και έχοντας τώρα υπόψη μας ότι αυτός ο μυστηριακός αριθμός 360 εμφορείται και από τους 3 τετρακτυικούς αριθμούς. Αυτό δεν είναι πουθενά γραμμένο. Από όσα κείμενα εγώ είχα στα χέρια μου και έχω αρκετά κείμενα των νεοπλατωνικών που ασχολούνται με τους αριθμούς. Για να προχωρήσουμε τώρα και να πάμε στην Επίδαυρο, διότι εκεί θα συναντήσουμε τον αριθμό 360 σε όλο του το μεγαλείο. Τι θα πει Επίδαυρος? Αυτό το βιβλίο της Επιδαύρου είναι ένα βιβλίο το οποίο εμπεριέχει πάρα πολλές πτυχές. Δεν είναι συνεχόμενα τα κεφάλαιά του. Το κάθε ένα όμως κεφάλαιο έχει και ένα μυστικό κρυμμένο. Αν αθροίσουμε όλα αυτά εδώ τα κεφάλαια, βρισκόμαστε μπροστά στην ουσία των αριθμών. Αυτό δεν το εξηγήσαμε ποτέ μέχρι σήμερα, επί 12 ολόκληρα χρόνια. Σήμερα όμως θα αρχίσουμε να κάνουμε τις συνδέσεις όσων εκπομπών κάναμε μέχρι τώρα και του βιβλίου αυτού που είναι η αρχή, το μέσον και το τέλος της ουσίας των αριθμών των αρχαίων μας προγόνων. Αυτοί μας καθοδηγούσαν πάντοτε, καθ' όλη αυτή την πορεία, ώστε σήμερα να μην έχουμε να αναιρέσουμε τίποτα και να σας δώσω με μια ανίποτη αγαλίαση, πρέπει να πω, αυτή την ενοποίηση των αριθμών, οι οποίοι αντιστοιχούν στην ψυχή μας σαν αριθμός 6, στο τετράγωνο 36 και στον κύβο 216, που είναι πλέον η εμψύχωση του εμβρίου, όπως είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή. Ας έρθουμε τώρα στην Επίδαυρο. Είναι ο χώρος, ο κατεξοχήν της θεραπείας των σωμάτων, μας έχουν πει ο Ασκληπιός και οι Ασκληπιάδες. Όμως, μέσα στη λέξη Επίδαυρος δρά κάτι άλλο. Η Επίδαυρος είναι οι δράσεις επί της άβρας ψυχής. Διότι άβρα στα αρχαία εσήμενε πνοή του ανέμου και επειδή ο άνεμος είναι η εικόνα της ψυχής, αήρ, ήρα και όσα έχουμε πει περί ήρας και αέρος, βρισκόμαστε μέσα στην ουσία πλέον αυτή των αριθμών, οι οποίοι αριθμοί μας οδηγούν στη θεραπεία της άβρας ψυχής μας στην Επίδαυρο. Είναι σύνθετα. Το ξέρω.
Αλλά ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς έχετε αυτό το βιβλίο, Επίδαυρος Θόλου Αποκάλυψης, που ήταν και το πρώτο και το οποίο συνεχίζει να μας μιλάει με μια αλήθεια διαχρονική, την οποία θα πάρουμε μαζί μας, γιατί πέραν των εσωτερικών ενιών των λέξεων, όπως είναι η λέξη επίδαυρος, η οποία είναι και διάπυρος, θα τα δείτε αυτά μέσα στο βιβλίο, και όσοι έχετε το βιβλίο θα πάτε στις σελίδες από την σελίδα 191 μέχρι τη σελίδα 194 για να δείτε όλους τους αναγραμματισμούς, τους οποίους τους δίνουν δύο ψυχές που κάθονται εκεί στην Επίδαυρο κατά την ώρα της αυγής και συνομιλούν προκειμένου να μας πούνε ποια είναι η φύση της ψυχής. Μέσα σε αυτό το κεφάλαιο το 11ο θα δείτε ποια είναι η φύση της ψυχής ως προς τον Πλάτωνα. Δεν ξεφεύγω ποτέ από τα αρχαία κείμενα, γιατί πρέπει να έχουμε πάντοτε τους ορισμούς των κειμένων προκειμένου να εισχωρήσουμε στη δική του σκέψη και όχι σε αυτά που εμείς νομίζουμε. Διότι αυτά που εμείς νομίζουμε μπορεί να τυχαίνει να είναι αληθή, αλλά μπορεί να είναι και λανθασμένα. Συνεπώς, στο 11ο κεφάλαιο, όσοι έχετε τη θόλο της Επιδαύρου, από τη σελίδα 191 που ξεκινάει με την Ήρα Αΐρ και τα λοιπά, μέχρι τη σελίδα 194, θα διαπιστώσετε γιατί η Επίδαυρος δρά όχι μόνο στα σώματά μας, αλλά στην ουσία της ψυχής μας. Και εφόσον δρά στην ουσία της ψυχής μας και εφόσον ο αριθμός 6 είναι ο αριθμός της ψυχής μας, τότε 6, 36 και 360 έρχονται να συνδυαστούν μεταξύ των, για να πάμε τώρα στην ίδια τη θόλο και να δούμε τι μας λέει σαν κείμενο πλέον. Είναι μια περικοπή από το βιβλίο της Αγλαΐας Αρχοντίδου Αργύρη, αρχαιολόγου, εφόρου αρχαιοτήτων, που στο βιβλίο της Επίδαυρος μας κάνει την εξής περιγραφή, για να ξέρουμε τι είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Εν τω μεταξύ μπορούμε να δούμε την κάρτα αριθμός 3 για να δούμε το μνημείο πλέον της θόλου της Επιδαύρου. Αυτό το μνημείο, μιλώντας με αρχιτέκτονες, με διαβεβαίωσαν ότι έχει ίση αξία και σαν μνημείο κάλους και σαν μνημείο αρχιτεκτονικό με την Ακρόπολη. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Αρχιτέκτονες το διαπιστώνουν και λένε ότι είναι εκπάγλου καλονής που πράγματι ήτανε, και θα σας διαβάσω τώρα από αυτό το βιβλίο της Αγλαΐας Αρχοντίδου τι ακριβώς μας λέει. 360 με 350 π.Χ. ήταν η διάρκεια κατά την οποία εκτίσθη αυτό το μνημείο. Κοντά στο ναό του Ασκληπιού βρίσκονται τα λείψανα ενός περίκεντρου οικοδομήματος της θόλου. Είχε κυκλικό σικό, πτερό και εσωτερική κύωνοστοιχεία. Βλέπουμε αυτό εδώ, το σικός φαίνεται μέσα, είναι ο τείχος ο γύρω-γύρω του μνημείου. Πτερό είναι οι κύονες που βλέπουμε απ' έξω, και αυτοί οι κύονες είναι 26. Και εσωτερική κύωνοστοιχεία, την οποία θα δούμε συνεχεία. Στην είσοδο που ήταν στα ανατολικά, όπως στους ναούς, οδηγούσε μία ράμπα. Τη βλέπουμε τη ράμπα μπροστά μας. Αυτή η ράμπα είναι ένα επικλινές έδαφος το οποίο οδηγεί μέσα. Στην είσοδο που ήταν στα ανατολικά, όπως στους ναούς, οδηγούσε σε μία ράμπα. Την εξωτερική δωρική κύωνοστοιχεία αποτελούσαν 26 κύονες που στήριζαν ένα δωρικό θρηνγκό στολισμένο με μετώπες ανάγλυφες με ρόδακα. Αυτά ήταν πάρα πολύ ωραία διακοσμητικά στοιχεία. Φυσικά δεν θα μιλήσουμε για αυτά σήμερα. Η εσωτερική κύωνοστοιχεία είχε 14 κορινθιακούς κύονες. Μεταξύ των δύο κύωνοστοιχείων παρεμβάλλεται ο τείχος του σικού από άσπρο μάρμαρο που είχε παράθυρο για να μπαίνει φως. Την εξωτερική κύωνοστοιχεία την είδαμε. Τώρα θα δούμε στην κάρτα αριθμός 4 το σύνολο του δαπέδου. Η εξωτερική κύωνοστοιχεία με αυτούς τους μικρούς μαύρους κύκλους που βλέπουμε είναι 26. Η εσωτερική κύωνοστοιχεία έχει 14 κύονες. Την πόρτα του σικού στόλιζαν πολλά ανάγλυφα κοσμήματα, κυμάτια και οά. Το δάπεδο ήταν στρωμένο με άσπρες και μαύρες πλάκες από ασβεστόλιθο, όπως βλέπετε.
Στο κέντρο σχηματιζόταν ένας πλατής κύκλος από μαύρη πέτρα, την οποία βλέπουμε. Στο κέντρο του ήταν μια κυκλική ασπρή πέτρα κινητή, ώστε να αφαιρείται εύκολα από εκείνον που θα ήθελε να κατέβει στο υπόγειο κτλ. Πάμε στο λαβύρινθο, δεν ασχολούμεθα με λαβύρινθο προς το παρόν. Προς το παρόν και προς το μέλλον, δεν θα πάμε σε λαβύρινθο. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι αυτές εδώ οι δύο εικόνες ανήκουν στο βιβλίο του Παναγιώτη Καβαδία, του αρχαιολόγου, όπως δημοσιεύθηκε στις εκδόσεις Ντουντούμη, και ο τίτλος αυτού του βιβλίου είναι «Η αρχαία ελληνική τέχνη». Από εκεί έχω πάρει αυτές τις δύο εικόνες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές, γιατί πρέπει να δείξουμε για ποιο λόγο εμείς ακολουθούμε πιστά τα κείμενα αλλά και τα σχέδια. Γιατί τα σχέδια, η οπτική αναπαράσταση είναι τόσο πολύ δυνατή και τόσο σημαντική, και όπως είδαμε σε αυτό το κείμενο, όπως και σε άλλα κείμενα που εξηγούν τη Θόλο, πουθενά δεν έχει αναφερθεί το ηλιοκεντρικό σύστημα. Για πρώτη φορά το ηλιοκεντρικό σύστημα αναφέρθηκε σε μια έκδοση του Δαυλού το 1998, που δημοσίευσε το δάπεδο αυτό στο εξώφυλλό του και όλη την εξήγηση όπως την έχω μέσα στα βιβλία. Μπορούμε να πάμε στην κάρτα 5 για να δούμε τώρα το εξώφυλλο του βιβλίου, μέσα στο οποίο υπάρχουν όλες οι αναλύσεις, οι αναφορικές, και με τις λέξεις και με τους αριθμούς. Και ήταν το πρώτο βιβλίο. Έτσι συνέχισα σε όλα τα βιβλία και φτάσαμε στον αριθμό 7. Όταν θα πάμε στον αριθμό 8 θα μιλήσουμε για τον δεύτερο τόμο της Θόλου. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω πολύ να μελετήσετε αυτό το βιβλίο ξανά. Θα δείτε μυστικά τώρα, τα οποία μέχρι τώρα δεν μπορούσαν να σας συγκινήσουν, γιατί δεν γνωρίζατε τη δύναμη των αριθμών. Σήμερα γνωρίζετε ποιος είναι ο 4, ποιος είναι ο 6, ποιος είναι ο 9, ποιος είναι ο 10, τι αναπαριστούν ψυχικά αυτοί οι αριθμοί. Για να πάμε τώρα στην κάρτα αριθμός 6 και να δούμε το ηλιοκεντρικό σύστημα. Κανείς δεν το είδε. Επί 100 χρόνια αυτό ήταν αναρτημένο στη Θόλο της Επιδαύρου μέσα στο μουσείο, και κάποτε υπήρχε και το ίδιο το δάπεδο, το οποίο σήμερα κοίται παρατημένο έξω από το μουσείο της Θόλου και συνεχώς καταστρέφεται. Είναι μια καταστροφή τεράστια, η οποία, εάν αυτή αναδυόταν και ανεδεικνύεται η δύναμη σε αυτού του δαπέδου, που δρά θεραπευτικά, αν γνωρίζουμε τα μυστικά του, τότε πραγματικά θα είχαμε ένα τεράστιο έβριμα να το δώσουμε σε όλο τον πλανήτη. Και εμείς το πετάξαμε απ' έξω, το περιφρονούμε. Αυτό όμως βρήκε τρόπο να μιλήσει. Και εφόσον βρήκε τρόπο να μιλήσει, κάποια ώρα θα απευθυνθεί σε ολόκληρη την ανθρωπότητα, εδώ από την Ελλάδα και πάλι, που ξεκινούν τόσο πολλά πράγματα αυτή τη στιγμή καταστροφικά. Θα έρθουν όμως και εκείνα τα άλλα, τα οποία αναδυόμενα θα πούνε πάλι προσέξτε την Ελλάδα, γιατί έχει να πει πάρα πολλά πράγματα για να ανασυγκροτήσει αυτές τις ψυχές ξανά του πλανήτη, οι οποίες τώρα είναι τόσο θλιμμένες και τόσο άρρωστες. Θα έρθει λοιπόν αυτό το δάπεδο στην επόμενη φάση της ανθρωπότητος να αρχίσει να θεραπεύει. Πρέπει να σας πω ότι έχω την τύχη να είμαι σε επικοινωνία με ορισμένους θεραπευτάς, ασκληπιάδες, ιατρούς σήμερα, άνδρες και γυναίκες, οι οποίοι έχουν αρχίσει και συγκλονίζονται. Δηλαδή έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν ότι πέραν της ιατρικής, η οποία σήμερα γίνεται μέσω αναλύσεων και πάρα πολλών τεχνολογικών επιτευγμάτων, αρχίζουν και βλέπουν ότι η ουσία της ψυχής είναι εκείνη η οποία έχει τη δύναμη χωρίς τεχνολογία να θεραπεύει. Βλέπουμε λοιπόν τώρα το ηλιοκεντρικό σύστημα, στο κέντρο ο ήλιος, ακολουθούν αμέσως μετά η τροχιά του Ερμού και της Αφροδίτης και περικλείονται από νέο κυκλάκι. Μετά από την τροχιά, τις δύο αυτές τροχιές, έπεται η Γη, η οποία μας δείχνει μόνο το μισό της πρόσωπο. Ακολουθεί ο Άρης, ο Ζεύς, ο Κρόνος, και έχουμε έτσι
τους 7 πλανήτες, τους γνωστούς στον αρχαίο κόσμο. Γενικά, όχι μόνο στους Έλληνες, γενικά ήταν γνωστοί αυτοί οι 7 πλανήτες. Και τώρα θα δούμε τις 2 κοιονοστοιχίες. Εσωτερικά έχουμε την κοιονοστοιχία των 14 κορινθιακών κοιώνων, όπως βλέπετε είναι αριθμημένοι και μάλιστα έχουν και αριστερόστροφο φορά, διότι όλα αυτά τα νοήματα συνάδουν απόλυτα με τον τίμιο του Πλάτωνος. 14 δωρικοί κύονες που εκπροσωπούν με τα 14 διαστήματα τον κύκλο της σελήνης και σκοπίμως θα διαβάσετε μες στο βιβλίο, δεν προλαβαίνω να δώσω εξηγήσεις γιατί βρίσκεται σε αυτή τη θέση. Έπεται ο Σικός που είναι φυσικά ο τείχος ο οποίος περικλείει μέσα του το ηλιοκεντρικό σύστημα, για να προχωρήσουμε πιο έξω και να δούμε αυτούς τους 26 δωρικούς κύονες οι οποίοι αναπαριστούν την μετάπτωση των ησημεριών και πάλι σύμφωνα με τον τίμαιο του Πλάτωνος, πλέον δεν μιλάμε τον τίμαιο του Πλάτωνος. Το σταματώ εδώ για να προχωρήσουμε παραπέρα. Βλέπουμε τώρα στην κάρτα αριθμός 7 ξεχωρισμένους αυτούς τους 26 κύονες, γιατί εδώ βλέπουμε πού βρισκόμαστε σήμερα. Αυτή είναι η δωρική εξωτερική κοιονοστοιχεία. Οι 26 μέλανες μικροί κύκλοι αναπαριστούν τους 26 δωρικούς κύονες στο εξωτερικό του δαπέδου της στόλου της επιδαύρου και έχουν δεξιόστροφο φορά. Εσωτερικά είναι η πλανητική φορά των αριστερόστροφων πλανητών και απ' έξω δεξιόστροφοι οι αστέρες είναι 26. Γιατί? Διότι αναπαριστούν ακριβώς τον κύκλο της μεταπτώσεως των ησημεριών. Εδώ υπάρχει ένα μυστικό πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε στο βιβλίο μέσα της στόλου, στη σελίδα 285, θα δείτε ότι αυτοί οι 26 κύονες οι οποίοι αναπαριστούν την μετάπτωση, διότι αυτοί επισημαίνουν τα 26.000 ηλιακά έτη, τα οποία χρειάζεται η γη, μάλλον ο πόλος της γης, για να κάνει την περιφορά και να επιστρέψει στο σημείο του κρυού, των 0 μοιρών του κρυού, προκειμένου να κλείσει τον κύκλο αυτό. Αυτή η φορά είναι δεξιόστροφη. Είναι όπως την έχει αποκαλύψει ο Πλάτων στον Τίμαιο. Αυτός ο αριθμός, ο 26.000 όμως, πρέπει να δούμε τι σημαίνει. Και όταν δούμε τι σημαίνει θα πάτε στη σελίδα 285 του βιβλίου και θα δείτε ότι ο αριθμός αυτός 26.000 έχει ρίζα του τον αριθμό 161,24. 161 διά του 100 μας δίνει τον χρυσό αριθμό. Το φι 1,618 επί 100 μας δίνει τον αριθμό. Άρα εδώ έχουμε μια πρώτη σύνθεση πλέον αριθμών, οι οποίοι ατράνταχτα είναι εκεί, γιατί είναι αστρονομικός ο αριθμός. Αυτομάτως πηγαίνουμε, πού? Στα χρυσά έπι. Και τι βλέπουμε? Την τομή των χρυσών επών να γίνεται, όπως είπαμε στις προηγούμενες εκπομπές, 72 δια του 45 1,6, 72 δια του 27 2,26 φι στο τετράγωνο και 45 δια του 27 πάλι 1,6 και κάτι. Άρα αυτή η γνώση ήταν πολύ βαθιά ριζωμένη μέσα στις ψυχές εκείνες των φιλοσόφων και των ιεροφαντών, οι οποίοι σε συνεχή επικοινωνία μεταξύ των μπορούσαν να αναμεταδίδουν αυτή τη μυστική γνώση, η οποία δεν έβγαινε προς τα έξω. Γι' αυτό και το μνημείο της Στόλου δεν το επισκέπτεται ο κάθε ένας. Ήταν κλειστό, ήταν μόνο για τους ιερείς και τους ασκληπιάδες. Εδώ, εάν γίνονται εστιάσεις, όπως λέγεται, ασφαλώς είχαν σκοπό και στόχο ενεργοποιήσεις δυνάμεων, προκειμένου αυτό το δάπεδο να δρά θεραπευτικά. Εφόσον αποκρύπτεται εντός του, πρώτον,
εξωτερικά ο κύκλος αυτός των 26 οικειώνων μετέφερε τη γνώση της χρυσής τομής δια του τετραγώνου, που είναι το 161,24, και δια των διαιρέσεων, όπως έχουμε εξηγήσει, οι 4 πράξεις, οι οποίες είναι πρόσθεση, αφαίρεση, πολλαπλασιασμός και διαίρεση, είναι ίδιες με τις πράξεις των ανθρώπων, με την ίδια λέξη στην ελληνική γλώσσα. Πράξεις αριθμών και πράξεις ανθρώπων συνταυτίζονται, διότι οι πράξεις μας δρούν αθροιστικά, ανάλογα στο βίο μας. Είναι καλές πράξεις, μάλιστα. Τότε πολλαπλασιαστικά μας δίνουν ένα βίο σωστό και ζούμε μέσα στο γνώθις αυτόν, ενώ εάν δρούμε αφαιρετικά δια της αφαιρέσεως των νοημάτων της αρετής, τότε η τελική διαίρεση της ψυχής μας σε άπειρα κομμάτια θα επιφέρει και την ανάλογη δυστυχία. Πράξεις, συνεπώς, αριθμών και ανθρώπων είναι κοινές, όπως το έχουμε ήδη εξηγήσει. Για να προχωρήσουμε και να δούμε τώρα την εσωτερική αναπαράσταση των οικειώνων στην κάρτα αριθμός 8. Δείτε εδώ τώρα, αυτός ο τοίχος είναι ο τοίχος του Σικού, περιφερικά, και εσωτερικά έχουμε τον κύκλο της σελήνης αριστερόστροφα αριθμημένο, διότι αυτό θα μας χρειαστεί σε τελική ανάλυση στο τέλος του βιβλίου, όταν θα φτάσουμε σε αυτές τις αναλύσεις. Δηλαδή έχουμε, όπως είπα και προηγουμένως, 14 κορινθιακούς κύονες και συγχρόνως τα διαστήματα που μας δίνουν τον αριθμό των ημερών του κύκλου της σελήνης. Αριθμός 28. Τώρα έχουμε την εικόνα τόσο του ηλίου στο κέντρο, των πλανητών οι οποίοι περιφέρονται γύρω από τον ήλιο και όχι η γη γύρω από τη γη κατά το γεωκεντρικό σύστημα. Εδώ είναι το ηλιοκεντρικό με τους πλανήτες, με τη σελήνη, τον κύκλο της σελήνης στην σωστή θέση ανάλογα με τον άλλο κύκλο που ερμηνεύεται μέσα στο βιβλίο, και τελικά τον κύκλο της μεταπτώσεως των ησημεριών. Θα ήθελα να πω επίσης ότι 26 οικείονες της μεταπτώσεως. Εάν στους 26 οικείονες προσθεθούν και τα διαστήματα, πάμε στον αριθμό 52. Και ξαφνικά μπροστά μας έρχεται πάλι ο ήλιος και μας λέει 52 είναι και οι εβδομάδες του ηλιακού έτους. Όσοι μπορούν να δουν τις 52 εβδομάδες του ηλιακού έτους και τους βλέπουνε με τους ορατούς των οφθαλμούς, γιατί είναι εκεί, τότε αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την ενωρετική ικανότητα αντιλαμβάνονται και την ύπαρξη της μεταπτώσεως των ησημεριών, που είναι οι 26 δωρικοί κύονες. Δείτε σύμπτωση όμως αριθμών. Αυτό θα μας χρειαστεί στο μέλλον. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε για να δούμε, ασφαλώς πάλι σήμερα δεν μπορούσα να το ολοκληρώσω το θέμα, όμως θα δούμε το δάπεδο από πιο κοντά. Και πάμε στο δάπεδο, στη σελίδα, στην κάρτα αριθμός 9, για να δούμε μια σύνθεση. Απάνω είναι όσα ήδη είπαμε και τα οποία στοιχεία τώρα θα καταμετρηθούν. Πάμε στην επόμενη κάρτα, στην κάρτα αριθμός 10. Βλέπουμε αναλυτικά, είναι αυτά που ήδη έχουμε πει, θα τα βρείτε πάλι μέσα στο βιβλίο, διότι συνεχίζεται λεπτομερέστατη η καταγραφή, έτσι ώστε μέσα από την καταγραφή των στοιχείων να πάμε αναλυτικά στην κάρτα αριθμός 11 και τώρα θα δούμε τα εξής πάρα πολύ περίεργα, καταμετρώντας όλα τα στοιχεία του δαπέδου. Γιατί το ζητούμενο είναι αυτό. Κέντρο πλανητικού συστήματος και λευκή πέτρα ήλιος. Τι υπάρχει εδώ? Και βλέπουμε πλανητικές τροχίες. Πρώτη τροχιά Ερμού, 14 λευκή, 14 γκρίζοι ρόμβοι, 28. Αντίστοιχα το ίδιο και Αφροδίτης. Και περνάμε μετά στην τροχιά της Γης. 28 λευκή ρόμβοι και 28 γκρίζοι ρόμβοι, 56. Αθροίζομαι όλα για να μην τα διαβάζω, γιατί είναι εδώ και καταγεγραμμένα. Φτάνουμε σε ένα σύνολο του αριθμού 280. Ο αριθμός 280 είναι μια υπόμνηση του αριθμού 28
που είναι κύκλοι σελήνης. Κατεβαίνουμε κάτω. Οι δύο κοιονοστοιχίες οι οποίες δεν έχουν ακόμα καταμετρηθεί μας λένε τα εξής. Τροχιά σελήνης 14 κύονες συν 14 διαστήματα, αριθμός 28, συνάδει. Τέλεος ενιαυτός κατά τον Πλάτωνα, 26 κύονες συν 26 διαστήματα, αριθμός 52. Εδώ έχουμε τον αριθμό 80. Εάν προσθεθούν οι δύο αυτοί αριθμοί στους επάνω 280 αριθμούς, τι βλέπουμε? Εμφανίζεται ο αριθμός 360 συν 1 την λευκή πέτρα. Τώρα αναγνωρίζομαι τη σοφία αυτού του δαπέδου καταγεγραμμένη όχι απλώς σαν ηλιοκεντρικό σύστημα. Ωραία. Εκείνο ήταν η γενική θεώρηση η οποία ήταν απολύτως ορθή σύμφωνα με την αστρονομική γνώση σήμερα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εάν προχωρήσουμε ένα ακόμα βήμα θα συναντήσουμε, θα πρέπει να κατευθυνθούμε από το δάπεδο στην οροφή. Η οροφή τι λέει? Πάμε να δούμε τώρα τι υπάρχει στην οροφή. Στην οροφή υπάρχουν φατνώματα και υπάρχουν δύο ειδών φατνώματα. Τα φατνώματα τα οποία βρίσκονται μεταξύ των κοιώνων, των δωρικών και του τοίχου του σικού και τα φατνώματα τα οποία υπάρχουν μέσα στο σικό, τα οποία είναι διαφορετικά από τα εξωτερικά. Τα εξωτερικά έχουν μέσα κρίνους και στηρίζονται πάνω σε διπλούς σταυρούς. Το αυτό συμβαίνει και στα φατνώματα τα οποία υπάρχουν μέσα στο εσωτερικό της στόλου. Και εδώ έχουμε ρόδακες. Οι ρόδακες έχουν 12 πέταλα, πράγμα που μας λένε, προσέξτε, εδώ πέρα μέσα βρίσκεστε μέσα στο ζωδιακό κύκλο και δείτε τι θα κάνετε. Φέρνω στην κάρτα αριθμός 13 και εδώ φαίνονται τα διπλά φατνώματα της οροφής, έτσι ώστε να έχουμε και την εικόνα τους. Τα θαυμάσια αυτά διακοσμητικά στοιχεία έχουν ειδικές εξηγήσεις μέσα στο βιβλίο. Για να προχωρήσουμε τώρα που είδαμε τα διπλά φατνώματα στο εξωτερικό της στόλου, περνάμε στο εσωτερικό της στόλου και βλέπουμε αυτό εδώ το φάτνομα το οποίο υπάρχει ακόμα στο Μουσείο της Επιδαύρου. Αν το δείτε είναι ένα αριστούργημα. Είναι βέβαια αντίγραφο, αλλά δεν πάβει να είναι αριστουργηματικό σαν εκτέλεση. Πώς κάναν τόσο πολύ ωραία λεπτομερέστατα πράγματα, είναι ένα πραγματικό θαύμα. Για να προχωρήσουμε τώρα και δείτε εδώ που βρισκόμαστε. Στην κάρτα αριθμός 15, καταμέτρηση. Στην οροφή όμως τώρα, αυτά που είπαμε στο δάπεδο, τα ξαναβλέπουμε πάνω στην οροφή. Ο εσωτερικός στέφανος περιέχει 40 φατνώματα και βρίσκεται εντός του σικού. Μέσα βλέπετε την αρρύθμιση και πάλι αριστερόστροφη. Ο διπλός εξωτερικός στέφανος περιέχει 140 φατνώματα και βρίσκεται μεταξύ του σικού και της δωρικής κοιονοστοιχίας. Το σύνολο των φατνωμάτων είναι ο αριθμός 180. Τι είναι το 180? Είναι το ήμιση του 360. Εμείς ξέρουμε ότι στο ήμιση πραγματοποιούνται σύμφωνα με την ελληνική γλώσσα οι μοιήσεις. Ήμισης, μοιήσεις. Να μην ξεχνάμε τη γλώσσα. Είναι πάντα δίπλα μας και μας λέει σκέψου τι λες. Γιατί? Διότι εδώ πάνω στον οριζόντιο άξονα γεννιόμαστε στη μοίρα 0 και πεθαίνουμε στη μοίρα 180. Οι μεγάλες μοιήσεις, οι οποίες σίγουρα έχουν τις μικρές μοιήσεις μέσα στον ύπνο. Κοιμόμαστε στις 0 μοίρες, μάλλον κοιμόμαστε στις 180 μοίρες και ξυπνάμε στις 0 μοίρες. Άρα ο κύκλος είναι πλήρης. Για να έρθουμε τώρα και να δούμε τον συσχετισμό πλέον. Ενώ κάτω έχουμε τον χρόνο, εφόσον υπάρχει ο ήλιος και με τη σελήνη φωτίζουν ένα λάξ το πλανητικό μας σύστημα και είδαμε τον αριθμό 360, κάρτα αριθμός 16 και βλέπουμε το χρόνο. Τα ομοειδή στοιχεία του δαπέδου είναι μονάς, λευκή πέτρα. Σύνολο γκρίζων και λευκών ρόμβων, όλοι μέσα στον τοίχο του σικού, 280. Και το σύνολο κύωνων και διαστημάτων, σύνολο 80, συνολικά πλέον το άθροισμα των
τριών αυτών στοιχείων είναι 360 συν 1 και δηλώνουν τον χρόνο. Τώρα πάμε απάνω ψηλά και βλέπουμε τον χώρο. Καταμέτρηση εξωτερικών και εσωτερικών στοιχείων δαπέδου, ο χώρος. Τα ομοειδή στοιχεία της οροφής είναι η σταυρή των εσωτερικών φατνωμάτων είναι 80. Η σταυρή όμως, τα φατνώματα ήταν 40. Η σταυρή που δείξαμε θα μπορούσαμε να ξαναδείξουμε τους σταυρούς για να τους δούμε στην κάρτα, και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ακρίβεια. Στην κάρτα αριθμός 12, αν μπορούμε να την ξαναδείξουμε, δείτε εδώ τους σταυρούς. Διπλή σταυρή. Η κάθετη και η πλάγιη σταυρή είναι διπλή. Συνεπώς, το 180, η 80 της εσωτερικής, των εσωτερικών φατνωμάτων και η εξωτερική των εξωτερικών 280, ναι μεν σαν στοιχεία φατνωμάτων είναι, επειδή μιλάμε για σταυρούς με συγχωρείτε, είναι πλέον 360. Τα φατνώματα είναι 180. Οι σταυροί που εμπεριέχονται είναι 360. Εγώ για να βρω αυτόν τον αριθμό πέρασα πολλά μερόνυχτα άϊπνη. Έλεγα πρέπει κάπου να υπάρχει. Δεν πάει το μυαλό σου στο πού είναι δυνατόν να έχουν αποκριβεί τα στοιχεία. Τα στοιχεία ήταν κρυμμένα. Τώρα που τα λέμε είναι πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ εύκολα να πεις αυτό είναι εδώ και αυτό είναι εκεί. Πώς θα τα βρεις όμως? Δεν υπήρχε τίποτα που να με οδηγούσε κάπου. Όμως εγώ έπρεπε να το βρω, γιατί αν δεν το έβρισκα, κατέρεε το οικοδόμημα της στόλου μέσα μου. Και αν κατέρεε μέσα μου δεν μπορούσα να σας το φέρω και θα πει ότι κάπου είχα κάνει λάθος. Εφόσον αυτά ανεβρέθησα ακριβέστατα, βλέπουμε τώρα κάτι άλλο, ένα θαύμα. Εδώ προσθέτουμε στοιχεία οροφής και δαπέδου και βλέπουμε ο χώρος και ο χρόνος. 360 συν 1 συν 360 στην κάρτα αριθμός 17, τι βλέπουμε μπροστά μας? Ο αριθμός 720 προβάλλει συν 1 στο μνημείο της στόλου της Επιδαύρου. Θυμηθείτε και μην ξεχνάτε τους 72 στίχους των Χρυσών Επών. Αυτός ο αριθμός 720 θα τον ξαναβρούμε στα κείμενα πλέον του Πλάτωνος. Δεν είναι έολοι οι αριθμοί. Οι αριθμοί βάζουν σφραγίδες. Σφραγίδες στην ψυχή μας, αν ξέρουμε και καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό που ζητάμε. Γιατί? Για να βελτιώσουμε το μέλλον της ψυχής μας. Είναι δοσμένο στο παρελθόν. Το παίρνουμε το παρελθόν για να το πάμε στο μέλλον, όπως έλεγα πάντα στα χρυσά έπι. Τα χρυσά έπι είναι το μέλλον της ψυχής μας. Τα ορφικά κείμενα ήταν το παρελθόν της. Πάμε για το μέλλον. Και τι βλέπουμε? Ο χρόνος είναι καταγεγραμμένος επακριβώς στα εξωτερικά και στα εσωτερικά στοιχεία του δαπέδου. 360 συν 1 που είναι ο ήλιος. Ο χώρος είναι καταγεγραμμένος επακριβώς στους εξωτερικούς και στους εσωτερικούς σταυρούς της οροφής. 360. Τα δύο 720 συν 1 ο ήλιος. Ο αριθμός 720 είναι ο εκπρόσωπος του συνολικού χωροχρονικού γίγνεσθε στον αισθητό κόσμο, ο οποίος φωτίζεται από την μονάδα ήλιος και το εν Απόλλωνα, το νοητόν φως του νοητού διακόσμου. Και βλέπουμε αυτόν τον αριθμό 360 που είναι 36 και επανέρχομαι τώρα πού? Στον Παλαμά. Μα ο Παλαμάς τι είπε? Μήπως το ήξερε? Βάζω ένα μεγάλο ερωτηματικό και ξαναδιαβάζω. Είναι το 36ο ποίημα «Η Ανδική Ανάπεστη» του Παλαμά και το ξαναδιαβάζω. Τι λέει? Ακούστε, 36. Ήλιε, εσύ, πηγή αστήρευτη κάθε ζωής, εικόνα του ωραίου υπερτέλεια και του απείρου κορώνα. Εικόνα και κορώνα. Πριν αρχίσουν το διάβα τους των θεών οι λεγεώνες, πρώτο Θεό σε αγνάντεψαν και μοναχών οι αιώνες. Και πάλι Θεός ίστατος σαν νεκρική λαμπάδα του τελευταίου θρησκεύματος θα φέξει στην κρυάδα. Θα έρθεις και θα ζεστάνεις το σύμπαν. Παλαμά, πού είσαι? Ήσουν εδώ
μας μετέφερε στη γνώση, επικυρώθηκε μέσω της Επιδαύρου και πήραμε να σε ευχαριστήσουμε για αυτή την τεράστια γνώση που μας άφησες και υπάρχει και σε πάρα πολλά άλλα πολύ σημαντικά ποίηματα του Παλαμά. Το μόνο που θα ήθελα να πω, γιατί ρωτάτε, θα ήθελα να πω ότι το επόμενο φροντιστήριο, κάρτα αριθμός 18, θα γίνει στις 10 Ιουνίου πριν τις εκλογές, από τις 10 μέχρι τις 14, φυσικά στο ξενοδοχείο Πάρκ όπως πάντα, και το θέμα το οποίο ξεκινήσαμε στο προηγούμενο φροντιστήριο θα το συνεχίσουμε προκειμένου να κάνουμε πλέον όλες τις συνδέσεις μεταξύ των αριθμών και της ψυχής μας, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ψυχή μας, η οποία συνάδει με τους αριθμούς, με τους αρμούς οι οποίοι ηθήνουν τη δική μας ψυχή προκειμένου να μην χάσει την αρμονία της. Φτάσαμε και πάλι στο τέλος της εκπομπής μας. Να σας ευχαριστήσω που είχατε την υπομονή να ακούσετε μια τόσο σύνθετη εκπομπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την προσοχή σας. Θα είμαστε πάλι μαζί, φυσικά όχι, θα είμαστε πάλι μαζί την επόμενη εβδομάδα κανονικά στην εκπομπή μας, να συνεχίσουμε αυτή την πορεία. Καλή εβδομάδα και καλή σας νύχτα.